Και εδώ είμαστε στην Μπόχαλη, στο κάστρο της πόλης της Ζακίνθου. Η πιο ωραία εδώ θέα στην πόλη. Δεν χρειάζεται ντρόν, τα βλέπεις όλα από εδώ, από ψηλά πάνω. Και το λιμάνι κάτω και όλη την πόλη φαίνεται. Κοίτα σκόνη. Πώς σου φαίνεται το υπερπολιτελές αυτοκίνητο που νίκιασα? Αφού το νίκιασες εσύ. Αμάν Παναγία μου. Τι εννοείς? Αυτό. Επειδή κουνάει λίγο στις λακκούβες. Ωχ, Παναγία μου, εντάξει. Βλέπω πολύ με τα ίδια κυκλοφόρα. Εδώ είμαστε στην παραλία του Λαγανά. Μεγάλη παραλία και αυτή εδώ. Πολύ κόσμο, πολλοί Εγγλέζοι. Νήσιο Ιταλικό παγωτό βρήκαμε. Ζελατέρια Ιταλιάνα. Ζάκυνθο, ωραίο. Κάποιοι Ιταλοί το έχουμε. Κάνουμε αυθεντικό Ιταλικό καλό. Τι έχουμε εμείς εδώ? Μια λίρα Αγγλίας. Ναι, όπως είναι γνωστό. 1 pound. Ταξίδι χωρίς περιπέτεια δεν είναι ταξίδι. Λοιπόν, και μας ξεκίνησε από την αρχή. Λοιπόν, εκεί που πάμε να αγοράσουμε καφέ και πρέπει να πάρουμε ρέστα 1 ευρώ, μας δίνουν... Ναι, ήθελα να πω βασίλισσα της Αγγλίας. Μας δίνουνε βασίλισσα της Αγγλίας. Πολύ όμορφο. Και λέω, συλλεκτικό. Και το δίνω στον άνθρωπο εδώ. Ναι. Και λέει, πα, δεν είναι. Μας κορόιδεψαν. Αντί για ευρώ μας δώσανε 60 λεπτά. Κάτι. Εγώ νόμιζα στην αρχή ήταν μισή λίρα. Αλλά εντάξει. Τελικά είναι μία λίρα. Μία λίρα, άρα είναι πιο πάνω από το ευρώ. Όσο είναι γνωστό εδώ στη Ζάκυνθο είναι πάρα πολύ Άγγλοι. Και είναι εύκολο να μπερδέψεις το ευρώ λίρα, με τις γιατί λίρες. είναι ολόιδια. Η διαφορά είναι στο βάρος. Ναι. Εντάξει, είναι μικρή διαφορά. Και είναι, παιδιά, πιο όμορφο. Κοιτάξτε πώς είναι και από πίσω. Φαίνεται. Ναι, ναι. Και μπροστά είναι η βασίλισσα της Αγγλίας, πολύ όμορφο. Και γενικά είναι σαν 1 ευρώ, δηλαδή η αλήθεια είναι ότι
δεν θα καταλάβαινα. Τη διαφορά. Μόνο βάρος. Ναι. Εντάξει, και από αξία είναι πιο λιγάκι πιο δηλαδή, ακριβό από το ευρώ. Προσέξτε, στη Ζάκυνθο πέφτουν λίρες. Το ναυάγιο είναι πραγματικό ναυάγιο. Δηλαδή, ειλικρινά παιδιά, θα σας πω όλους οι οποίοι θέλουν να έρθουν να δουν την Εξέδρα. Ναι, ναι, που το βλέπεις από ψηλά δηλαδή το ναυάγιο. Πρέπει να σηκωθούν πολύ νωρίς το πρωί, δηλαδή να είναι 7. Μιλάμε τώρα, εμείς είμαστε τέλη Αυγούστου, δηλαδή όποια εποχή, ποιο μήνα καλοκαιριού έρχεστε, αργότερα δεν ξέρω, μπορεί να μην έχει τόσο τουρισμό. Ναι, σίγουρα, αλλά τον Αύγουστο... Τώρα εδώ που είμαστε, δηλαδή, ψάχναμε ακριβώς 3 ώρες, γιατί όλα μας στέλνουν αλλού, μας στέλνουν δηλαδή, γράφει ας πούμε ναυάγιο, πας, ναυάγιο, αλλά τελικά βρεθήκαμε στο λιμάνι. Από εκεί που φεύγουν τα καραβάκια. Στο πόρτο Βρώμη. Βρώμη, ναι. Που πρέπει δηλαδή... κάνεις ένα δρόμο περίεργο εκεί για να πας και... Όμορφο όμως. Ωραία διαδρομή, ναι. Για τους τουρίστες. Για να τις δεις έτσι, εντάξει. Σαν διαδρομή. Λοιπόν, αλλά είναι μεγάλος δρόμος ρε παιδιά, πώς το λένε. 1 ώρα σίγουρα ψάχνουμε, μετά 1 ώρα να γυρίσουμε, γιατί καταλάβουμε ότι πήραμε λάθος δρόμο. Σε μερικά σημεία είναι και επικίνδυνος, έτσι. Εγώ, ναι, έχει γκρεμό κάτω και... Λοιπόν, μετά κατεβήκαμε, μετά πάλι βρεθήκαμε σε κάποιο δάσος, μετά ξαναγυρίσαμε, μετά ρωτήσαμε 2 μπάρμπερ. Πού, μου λέει εδώ, ωραία. Πρέπει να ψάχνετε το μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου των Κρυμνών. Μπράβο. Αυτό να είναι. Από εκεί είναι 1 χιλιόμετρο, δηλαδή Αγίου Γεωργίου των Κρυμνών. Είναι μετά το χωριό Αναφωνήτρια. Όχι, δεν πάμε δηλαδή στο μοναστήρι της Αναφωνήτριας. Το χωριό. Στο χωριό Αναφωνήτρια. Ναι. Αριστερά πάει για το μοναστήρι, δεξιά πάει για τον Άγιο Γεώργιο και το τη διασταύρωση. Όλες αυτές τις ιστορίες ποιο ήταν? Εμείς φτάσαμε γύρω στις 12 η ώρα. Σωστά. Ναι. Και υπήρχε κόσμος. Δηλαδή και πάλι μπορώ να πω ότι στην αρχή όταν ήρθαμε εμείς, δεν είχε τόσο πολύ. 10 άτομα, δηλαδή φανταστείτε μια εξεντρούλα τόσο για 1 άτομο και καθένας θέλει να θαυμάσει το εαυτό του, να τραβήξει την πάει σε καύση και περιμένει. Μια selfie. Λοιπόν, όπως γνωστό δηλαδή... Το χειρότερο είναι ο δρόμος, εντάξει. Που αυτό είναι... Ναι, εκεί που θα δείτε ο δρομάκος ο οποίος θα πάει εκεί 500 μέτρα, είναι σήμα απαγορεύεται είσοδος. Και όλοι οι ξένοι που είναι, εντάξει δεν είναι Έλληνες, ρωτάνε σταματάνε, γιατί? Και υπάρχει μια κακομοίρα εκεί που πουλάει κάτι μέλια και λέει Ελλάδα και εξηγεί σε όλους, όλη τη γλώσσα τη ρωτάνε, σε χτύρ πηγαίνετε. Πάντα ξέρω εγώ, ναι. Τέλος πάντων μπαίνεις εκεί, γιατί όμως απαγορεύεται? Γιατί είναι τόσος και μετά μπαίνει αυτοκίνητο, βγαίνει αυτοκίνητο, δηλαδή είναι πολύ δύσκολο. Και παρκάρουν και δεξιά αριστερά, δεν φτάνει πολύ ο δρόμος τόσο μικρούλης. Και φοβόμασταν, δηλαδή εγώ δεν φοβούσαμε τίποτα να γυρίσω εκεί. Πρέπει να είσαι πολύ καλός οδηγός, να έχεις 10 άτομα. Ναι. Που γύρισα λίγο πριν τον κρέμο. Δηλαδή μια τσαντίλα και δίκιο έχουμε. Και υπάρχει μια και δεν φτάνει καντίνα. Αυτό. Πες και για την καντίνα. Που παιδιά, μικρό νερό. Αυτό το 250 email. Το μπουκαλάκι, το μικρό. Πουλάνε 1 και 1,5 αναλόγως στην κίνηση. Και βγήκε μια κυρία και λέει με κερδοσκοπία και τα λοιπά. Και λέει αυτή, εγώ είμαι υπάλληλος. Ό,τι μου λέει αφεντικό κάνω. Ξέρετε, ένα τέτοιο πράγμα. Δεν ξέρω, δηλαδή. Και τη Lux την πήρε 2 ευρώ νομίζω. Γενικά 4 ευρώ, αλλά μου κόψε απόδειξη γιατί εγώ έκανα κάτι αυστηρό, έτσι, ξέρεις, τα κόψε. Δηλαδή τα έχω μάθει αυτό το πράγμα. Κάνω έτσι με τα μάτια και τα λοιπά και με περνάνε. Και πήγα μετά την απόδειξη, την κοίταξα προσεκτικά, την δίπλωσα όμορφα και το έβαλα. Δηλαδή μιλάμε, της έφυγε. Και ψάρωσε αυτή. Παρ' όλα αυτά το πλήρωσε το 1 ευρώ. Ναι. Τέλος πάντων, θέλω να σας πω ότι εμείς μετά είπαμε σε ένα γκρουπ των Ιταλών, πρέπει να ήταν, να μην πάτε παιδιά, γιατί όταν φεύγαμε, κοπάδια τουριστών, τι κάνανε αυτοί οι άνθρωποι εκεί. Αυτοί σταματήσαν εκεί στον Άγιο Γεώργιο και με ρωτάγανε πού είναι, αυτό είναι το ναυάγιο. Λέω όχι, αυτό είναι μοναστήρι. Πού λέει, where is the Sirek? Και γενικά όλοι ψάχνανε, βλέπαμε αυτοκίνητα, σταματάγανε, γυρίζανε, τρέκανε από εδώ. Ναι. Γιατί δεν υπάρχει πουθενά πινακίδα, έτσι. Τώρα γιατί συμβαίνει αυτό το πράγμα?
μία ντόπια κοπέλα. Κοίτα, εγώ πιθανολογώ ότι μάλλον θέλουν να διώξουν τις ευθύνες από πάνω τους. Μπράβο, Σου λέει, εμείς να βάλαμε ένα σήμα, αν πάτε και σκοτωθείτε, δικιά σας ευθύνη. Κάτι τέτοιο. Δεν κλείσαν το δρόμο δηλαδή. Εμένα μου είπε η γνωστή κοπέλα μας που μένει εδώ ότι είναι για να βγάλουν χρήματα. Γιατί σίγουρα. Να πας, από έμπτος χάρη, κάποιος άλλος έκανε ένα δρόμο, έψαξε ένας τουρίστας και λέει δεν πάω πίσω και σου λέει come on, ξέρω εγώ θα σε πάω 60 ευρώ, ξέρω εγώ 80 ευρώ. Ναι, ή πήγαινε στα καραβάκια, πλήρωσε 20 ευρώ, 30 ευρώ. Ναι, δηλαδή έτσι βγάζουν πάρα πολλά. Μου είπε επίσης ότι βέβαια ναυάγιο από μόνο του δεν είναι παραλία να κάνεις μπάνιο. Ντόπιοι εδώ. Παραλία όχι, πας με το καράβι και. Ντόπιοι δεν πάνε για μπάνιο ποτέ. Ναι, καλά εννοείται. Ποτέ. Δηλαδή αυτό είναι για τουρίστες και να βγάζουν. Δεν είπαμε να μην βγάζουν παιδιά, αλλά αυτό είναι λίγο επιβολή. Δηλαδή, τι να σας πω. Εντάξει, τώρα άμα ήθελε αυτός που βάλει την ταμπέλα και δεν ξέρω ο Δήμος ποιος είναι, ξέρω εγώ, να ενδιαφερόταν για την ασφάλεια των ανθρώπων, να σε έκλεινε τον δρόμο και ας έλεγε αφήστε εδώ τα αυτοκίνητα και πάτε με τα πόδια, ρε παιδί. Άμα θέλει να κλείσει τον δρόμο επειδή νομίζω ότι είναι επικίνδυνα που όντως είναι και μπορεί να γίνει κάποιο ατύχημα. Συγγνώμη, εσύ δεν τράβηξες εκεί καμία εικόνα από όλο αυτό το βέβαια τράβηξα, ναι. Α, μπράβο, θα μπούμε εκεί εικόνες. Να τις δείτε τώρα. Λοιπόν, τι λέτε για όλα αυτά? Γιατί εγώ όταν βλέπω στην τηλεόραση, όταν βλέπω στο Μάνα, εσύ, στο κάποιον, όλες τις ομορφίες της Ελλάδας, με ένα χαμόγελο, το πιστεύω. Μα το πιστεύω. Σίγουρα, εντάξει. Αλλά έρχομαι και λέω, α, Ζάκυνθο σούρφα. Και ο Ζάκης λέει, εμείς δεν σε περιμέναμε. Δηλαδή, δεν μπορώ να... Όχι, εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι δεν είναι... Όχι, περάσαμε, ναι, βέβαια, άλλη μια έχει και ωραίες παραλίες. Μια συμβουλή ακόμα, να μην μένετε στο κέντρο, γιατί έχει πολύ φασαρία, μουσική δεν κλείνει μέχρι τις 5. Και που μέναμε εμείς στην πλατεία Σολομού από πάνω δηλαδή, που είναι όλα τα κέντρα. Ναι, μας ότι το δωματιάκι ήταν χωμένο μέσα σε κάτι σπιτάκια και πώς το λένε γύρω-γύρω, έχουμε αρκοντήσεων, κλείσαμε κτλ. Δηλαδή ήμασταν πολύ κουρασμένοι κτλ. Μας έπαιρνε ύπνος. Τώρα δηλαδή ένα δωμάτιο που κοίταζε λίγο έξω, δεν μπορούσε να κοιμηθείς με τίποτα εκεί, δηλαδή είμαστε τυχεροί σε αυτό. Κάπου έξω ψάξτε παιδιά, να έρχεστε βόλτες, όλα καλά, αλλά όχι μέσα. Και εννοείται στους Άγγλους, πώς το λένε αυτό το μέρος, μακριά από Λαγανά και τέτοια. Λαγανά. Που γίνεται χαμός. Βρώμα δεν περιγράφεται. Βρώμα, δηλαδή βρώμα δεν συχαίνεις, με συγχωρείτε για την έκφραση. Εκεί πέρα ναι, όλη τη νύχτα πίνουν και την άλλη μέρα είναι όλα αυτά τα σαν κοτόπουλα. Αυτό το πράγμα, δηλαδή βλέπεις κοπάδια 18χρονα, ξέρω εγώ αυτό. Και δεν πήγαμε και βράδυ να δεις τι γίνεται. Εγώ δεν θα ξαναπάω εκεί. Παρόλο που είναι ωραία κτίρια, έχουν κάνει ωραία πράγματα ντόπιοι. Αλλά τι να πεις, που παντού γνωστή παράκμη αυτή. Και βλέπεις, ξέρεις γιατί βρώμα, γιατί περισσότεροι κάνουν μετό. Ναι. Εκεί και μου έκανε εντύπωση που έχουν φτιάξει και διάφορα έτσι ιατρεία τώρα που παλιά δεν υπήρχαν. Γιατί είναι... που δουλεύουν στο φουλ, ακόμα και ασθενοφόρα ιδιωτικά υπάρχουν εκεί.
Αυτό ήταν τέλος το ταξίδι στη Ζάκυνθο, επιστροφή στην Κιλίνη και μετά στην Πάτρα.